κυρίες και κύριοι, πρώην δήμαρχοι, φίλες και φίλοι, να μην παρεξηγηθώ με τις... Πρώτα ζητώ συγγνώμη. Όπως ξέρετε, συζητούμε τον προεκλογισμό στη Βουλή και δεν ήμουν εγκαίρος εδώ για να απολαύσω και την ωραία χοροδία, μόνο λίγο άκουσα, και κυρίως για να αισθάνομαι ότι είμαι εντάξει στην πληχούλα του Τάσου, αν κάπου μας βλέπει, που τον θαύμαζα για την αγωνιστικότητά του και μια ιστορία, η παλαιότερη εδώ, την ξέρετε όχι μόνο στην προσφορά του στην κοινωνία, ως πρόεδρος του ΚΑΠΗ κλπ. Αλλά και αυτό ίσως χρειάζεται να το λέμε στις νεότερες γενιές. Ήταν ένας άνθρωπος με συνεχή συμμετοχή σε αγώνες που χρειάστηκαν σε αυτή τη χώρα για να είναι η δημοκρατία μας και η πατρίδα μας έτσι που σήμερα εμείς να απολαμβάνουμε ό,τι καλό μπορεί να έχει πατρίδα, η δημοκρατία, και ταυτόχρονα να αγωνιζόμαστε καθένας με τον τρόπο του, αλλά πάνω απ' όλα με ενότητα, αλληλοκατανόηση, αλληλεγγύη, ώστε αυτά τα αγαθά να μην υστερήσουν, η δημοκρατική μας θεσμή, η κοινωνική δικαιοσύνη ή η πατρίδα. Σε μια κρίση δεν ξέρει κανείς τι ακολουθεί. Σήμερα αυτό που νομίζω ότι έχουμε ανάγκη είναι να αφήσουμε καθένας στο πλάι ό,τι ιδιαίτερο πιστεύει, νομίζει, και η Εκκλησία και η κοινωνία, η τοπική αυτοδιοίκηση που ήδη το κάνει εδώ. Προημερών είμαστε και στα εγγένεια κέντρου προστασίας. Ό,τι μπορεί καθένας να κάνει για το διπλανό του, και όσοι έχουν κάποιο ρόλο και κάποια ευθύνη είτε σε τοπικό είτε σε κεντρικό επίπεδο, να ρωτούν τη συνείδησή τους, η καρδιά τους, να σκέφτονται οι ίδιοι σαν αναλογιστές πώς θα αισθάνονταν. Ελπίζω ότι όλοι, και όχι απλώς το ελπίζω, πιστεύω ότι πρέπει όλοι να αφήσουμε για ένα διάστημα που μας χωρίζει και να κοιτάξουμε τι μας ενώνει. Θέλω να σας ευχηθώ και καλή χρονιά, να είναι καλύτερη χρονιά, και το ελπίζω και το πιστεύω. Και να μην ξεχάσουμε, ιδιαίτερα όσοι τον γνωρίσαμε προσωπικά για μισό και πάνω αιώνα, τον Τάσο τον Γιουράνο. Και τα παιδιά του και η Χαρούλα, ώστε να τον τιμούνται και να συνεχίσουν να τον τιμούν, που ξέρω τον τιμούν. Και η Ιερά Γιουράνα, η καλή αυτή συντρόφισσά του, τιμή. Να είστε καλά.